Αρχαία Αίγυπτος. Νεκρικές ιεροτελεστίες. Ο θάνατος για τους αρχαίους Αιγυπτίους δεν σήμαινε το τέλος της ανθρώπινης ύπαρξης. Την πίστη των Αιγυπτίων στην μεταθανάτια ζωή αποδεικνύουν οι πολύπλοκες νεκρικές τελετές που πραγματοποιούσαν, καθώς και τα αντικείμενα που βρέθηκαν στους τάφους, όπως κοσμήματα, φαγητά και αγαλμάτινα ομοιώματα στρατιωτών και δούλων. Σημαντικό ρόλο σε αυτές τις τελετές έπαιζε και η βίβλος των νεκρών, την οποία τοποθετούσαν στον τάφο. Τα κείμενά της καθοδηγούσαν τους νεκρούς και όποιος δεν τα γνώριζε δεν μπορούσε να ταξιδέψει στον άλλο κόσμο ούτε να επανέλθει από αυτόν.